Έλα, μίλα. Γιώργος Αντάδια, το άθεσαι down, κόντ 2A. Ναι. 20 κιλά η μπάρα, Ναι. 20 δίσκος και 5 δίσκος. 70 σύνολο. Πάει και στην άλλη. Έλα. Πώς πήγε? Ναι. Ρε Τζόρτζ. Εδώ, 2,5 κιλό. 5 από πριν. Πάμε στα 35. Είχες κι άλλα ρε φίλε. Κάνετε σου. 2,5. Είναι 5, φαίνεται από εδώ. 35. Ποιος? Τι σου έκανε? Στα πόσα μπαίνεις? Πώς έδωσε το... Μας έδωσα όλα. Μας έδωσα στο όριο. Μέχρι ένα σημείο μπορώ να σου κάνω. Μετά να δώσω το φίλο στο σάρε. Να φύγω. Μπορεί να βάλει μέχρι 105 κιλά και μετά κάνει συντρόβες και να τα καλύψει. Έβαλε 70 και τώρα κάνει με 35. Δηλαδή θα κάνει με τα μισά. Τώρα είναι 35. Σαντά, δώσε. Σε θέλω να σκυλιάσεις τώρα. Έλα, σε βγάζει κάμερα, φτιάξου. Μήπως δεν το βρίσκεις. Δώσε τα πόδια. Πάμε Γιώργο. Έτσι Γιώργο. 10. 9, συνέχισε. Ναι. 13. Πάμε Γιώργο. Ανάσε με. Έλα, άλλα 15. Έλα, εσύ 40 δευτερόλεπτα είσαι. Πάμε. Τώρα δώσ' το. Μπορείς μαλάκα, τελείωνε. 13. Πάμε. Πώς είναι τώρα? 15. Έλα Γιώργο. 23 Γιώργο, πάμε, έλα μαλάκα, τελείωνε. Ωραία. Μπορείς να τα πω, έλα.
Πάμε Γιώργο. Έλα, άλλα 5. Έλα πάμε, μαλάκα πάμε. 3 ακόμα, έλα, δώσε. Πριν το 1,5, πριν το 1,5, δεν πας. Έλα. Άλλο ένα κάτω. Ωραίος. 23 ημέρες σε ευθεία. Καλό. Τέλος, αυτό. Το κλείνω σπάουσε. Αυτό κλείνει.